Άλλη σφαίρα, παιδιά. Τι lane πήγα, ρε μαλακά. Μ' άφησες να πικάρω lane. Ναι, όχι βασικά. Λοιπόν, πάμε ένα καρκινικότατο για σου. Όχι, εντάξει, φλάκα κάνω, φλάκα κάνω. Κάτσε να μπανάρω λίγο Aatrox γιατί μου σπάει η νεύρα. Σπάει η νεύρα. Να σου πω, τι πας, mid, όχι, jungle. Jungle. Να πάω ένα jungle. Θες. Ψήνω, Ψήνεις. ναι. Τι θα πας. Σιβάνα. Πάμε πάλι να αρχίσει. Ή Σιβάνα ή Βάη. Πήγαινε Σιβάνα, να πάμε τα ώρα. Οκ. Κάτσε να το γράψουμε και στα αμαία εδώ πέρα. I switch jungle. Ναι, τα αγγλικά μου είναι σε πολύ καλό σημείο. Όμικρον κάπα. Τι μάλλον. Τι πάω ρε με γκοστιπί. Δεν μιλάς και εσύ ρε. Ghost TP, κάτσε όχι σε jungle. Πάω τέτοιο. Να πάω flash ή τίποτα άλλο. Πήγαινε flash. Πήγαινε flash. Πάω barrier, ξέρεις. Ρε, έχω παγώσει. Κάτσε να φτιάξω τα runes. Τους ρούνους σου, Μάριε, τους ρούνους. Τους ρούνους. Δεν παίρνω τίποτα άλλο. Ούτε καν να φέρεις. Hardstyle και μετά θα πάω ένα Titanic. Και το ποτάκι πολύ το πήρες. 50 gold worth. 50 gold, θα μπορούσα να σέρω Hardstyle. Κάτσε να αλλάξω. Μπρο, τι γορντάκι είναι αυτό. Δες τι κάνω ρε. Δες τι κάνω. Καλά, με την Q μου τόσα σάξ, εγώ θα μισώ το health ρε. Passive shield, Μάριε. Αυτή η passive μου δίνει τέτοιο shield. Το ξέρω, αυτό σου λέω. Make trades with passive shield. Want to Ναι, trade αυτό, passive shield. αυτό, άμα ξέρεις να το κάνεις καλά, είναι GG. Είναι broken, Μάριε. Nerf. FF15. Nerf. Ρε, μου μπορεί τον γκρόμπι άλλη ρε. Ρε με ιντάρουνε ρε. Πας όλα, Μαλακά, τους σπάσω ρε. Πάτα τον. Passive shield. Passive ρε βλάκα. Nice. Passive. Και ποταγή. Passive. Πες πατέρας, Θα πες πατέρας. πάω EP. Θα πάω EP. Κανόνισε. Ω, έκανα μαλακία, έβγαλα Q δεύτερη. Πω, είμαι ζώο. Αναβάθμισα 2 φορές την Q αντί να βγάλω W. Πω, είμαι ζώο. Είμαι. Και μεγάλο κιόλας, μη σου πω. Πάμε Νίδαλη. Έρχομαι από πίσω. Πάμε στον Νιδάλιο. Α! Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Μπράβο! Flash. Flash για το kill. Τώρα ρασάρουμε hardstyle. Έτσι ρε Μάριε. Και ο άλλος δεν φαρμάρει Χριστό ρε, το αντίθετο πες από το wave. Να ξέρεις όσο είναι πάντα καλό counter η Cassandra. Δεν παίζω ούτε σε ούτε Cassandra, οπότε GG. Όλα τα πέτυχα ρε. Να κάνω slow ρε μπρο. Πάρε το farm. Πάω να φαρμάρω. Ήρθα μόνο για level 4, επειδή καμιέμαι. Δεν έχω πάρει red buff ακόμη. Τι έχω... Αλλά το έχω τρολάρει άσχημα. Έλα Νίταλη. Κατέβα Νίταλη. Σου ανεβαίνει Νίταλη, έρχομαι κι εγώ. Να την Νίταλη. Έλα εδώ. Πώς τη γάμαω έτσι. Ασιάτη Τζούκερ. Έρχομαι Κασαντή. Τον πέτυχα λέει. Βοήθεια. Στάν. Δεν έχω στάν. Σιβάνα παίζω, πού να το βγάλω το στάν στον κόλλο μου. Nice, ωραίο, cancel. Τι ζώα είναι αυτά. GG, έχω mastery. έχω mastery. Τι ζώα είναι αυτά, κι εγώ έχω. Μαλάκα 4-0 και εγώ 0-2. Πόσο worth ήταν αυτό. Σεν main. Σιβάνα main θα γίνω, έλεγα. Χοντρός, να κλαίω.
Δεν ήξερα πόσο σε σκάει τόσο. Η Σιβάνα είναι πολύ καλό champion. Ασχέτως και όλοι τέτοιο τη νομπάρουν. Είναι πάρα πολύ καλό champion. Και στα carry armor. Καιρό να παίξω. Και σε παλιό μετά έβγαζε ένα build με το που βγήκε το Hardstyle. Έβγαζα Hardstyle, Demonic, Rabadons και τέτοια. Έχασα κανόνα. Και ήμουνα και full tanky. Και πήγαινα και έσκαγα και το push στον damage. Γενικά είναι πολύ καλό champion. Korean OP solo kill. Πήρα ulti ρε. Nice. Εσύ πήρες ulti, εγώ παίρνω το red buff. Καλά κάνεις. Α, καλά δεν στη βάζω. Δες τι κόβω, level 5. Χωρίς items. Ναι, είναι πολύ καλό champion. Πάω να τις πάρω τα crags. Με είδανε. Πάει back μία. Όπου δεν έχω vision. Θα μου έρθει καμιά νίνταλη τώρα, θα φάω ξύλο ρε. Huge jungle gap. Διαφορά ζούγκλας. Πήγα level 6 στα 7 λεπτά ρε. Ωραία πάμε, παίρνω frog. Και κάνω back, έχω 2 κάπα gold, βγάζω μισό item. Ο τέτοιος, Τι ρε? Ο Ναζίρ τον παίζει, είναι Ναζίρ. Βασικά θα πάμε πάνω, οπότε να μην λέω τέτοια. Μη πας. Βασικά, έλα έχω ulti, πάμε έχω ulti. Άμα είναι θα έρθει η Καταρίνα θα φύγει ο Ναζίρ. Το Ναζίρ να Πάω πούμε. blue τη Σνίντα, άμα είναι εκεί πέθανε. Δεν έχει raptors, οπότε πρέπει να είναι topside. Άμα είναι κάπου. Α, όχι, το έχει κάνει σχεδόν. Εγώ τις έχω πάρει όλο το farm εδώ πέρα, τις έχω πάρει και τις εντόνια. Τι έκανε ρε? Ρε το Ναζίρ να Σαν να πούμε. έχει 2 flash μαζί. Ξέρεις τι, πάω Drake. Έψινα. Όχι το blue. Είμαι level 6. Πήγαινε lane, χάνεις farm. Έτσι αλλιώς την πατάω. Λοιπόν, παίρνω τον Drake και πάω bot ρε, κατευθείαν. Μπρο, η Καΐσα ακόμη να πάει level 5. Τι είναι αυτά τα ζώα ρε. Τέλεια, έχουν control bot. Χάλασε heal, worth. Τα orshot. Το ζω. Χάλασε heal. Πάω B. Ήμουνα πολύ... βγάζω Nashor's Tooth. Κανονικότατα. Δεν το βγάζω ολόκληρο, δεν πειράζει. Let's go. Καλά, να δεις τώρα τι θα κόβω. Μαλακία. Γιατί δεν είχα shield εκεί πέρα? Τέλος πάντων, free farm, I guess. Όπου το τρόλαρα. Worf. Εγώ την κάνω. Πάω στο red της. Αν έχει red, το έχει χάσει ρε. Πω, δεν έχει red. Πάμε crags. Όχι crags. Έλα εδώ. Εσύ είσαι top. Πού λέω έλα εδώ? Αυτό. Μπορώ να σου κάνω ότι άμα πεθάνω. Μπα, δε μου κάνει τίποτα ρε. Το bottling καλά είναι, δεν υπάρχει κάποιος που μπορεί να το κάνω. Το βαριέμαι. Ουσιαστικά παίζω
Ο Αζίρ έχει βγάλει ήδη item, ρε. Τι φάση. Ω, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Κλείστηνα. Δεν μπαίνουμε dive, δεν μπαίνουμε Πάμε dive. dive. Δεν μπαίνουμε, πεθαίνω full γρήγορα. Ω, θα πεθάνω, ρε. Μπράβο! Το burst μου! GG! Είναι χαζί ρε παιδί. Πάμε Herald. Έλα Herald. Ωραία ulti, nice. Κάτσε όχι πάω τέτοιο ρε. Κλέι. Ναι. Ξεκινάω αν θες, έλα. Έρχομαι μετά. Παίρνω αυτό το κλικ. Έχω 3 στην ε και 3 στην Q. Το φαντάζεσαι. Το βάζω top. Πάμε. Το βάζεις το... Ναι ρε, free tower είναι. Ωραίο κάνω να τους μετάρω λίγο. Το κάνεις μα. We smite those. Δες πόσο κακό farm έχει ο Σεν. Εντάξει, άμα ξέρεις να φαρμάρεις, εσύ το έχεις σπουδάσει. Έφαγα tower σου λέει. Το ψέμα. Πες μου ένα Τίποτα δεν ψέμα. παθαίνω. Ναι, γιατί πάρε το Herald. Nice. Πάρε τον άλλο. We use those! Λάκα, είμαι 5 ώρες κάτω από τον Dark, δεν έπαθα τίποτα. Ναι, βάρουσε το Herald. Ρε. Έλα, free tower. Όχι, εμένα βάρουσε το Dark. Σένα βαρούσε. Ναι. Όχι ρε, αφού το είδα που βαρούσε το... Όχι, εμένα βαρούσε. Τι λες ρε. Εμένα βαρούσε. Κάνει TP, δες εδώ τον καρκινιάρη. Ο Αζίρ. Αζίρ. Εγώ έτσι παίρνω τα Πες γουλς. να τον έχω. Και έχω πάρει και την Παρθενιά εδώ πέρα. Α, έχει το κολοσσίλντε. Α, δεν τον πέτυχε. Πάμε back, δεν έχω Dragon Form. Έλα, δηλαδή... Πω, είμαι ζώο το μίσαρα. Δεν πειράζει, τον έδιωξα. Στάκ. Free frog. Πάω να της πάρω και το blue, έτσι κι αλλιώς. Την έχω άνετα. Μπρο, είμαι 0-0-5. GG. Σε έχω πάρει όλο το farm, αλλαγά. Δεν είδα το χρέστρε που το έκανα όλη. Ο Κασάντε είναι εδώ. Θα κάνω όλη. Τι κάποιον. Ο Κασάντε πήρε Drake. Είναι μπέστος. Πω είμαι ζώο. Έλα. Δες πως τρέχει. Μου είναι όλοι. Ω, πέθανα. Με γάμισαν. Μου ήρθαν 4 άτομα. Πρέπει να το κάνεις λίγο πιο νωρίς, ναι. Για ένα δευτερόλεπτο ήμουν. Και είχα και 3k gold. Πω. Τους πήρε double. Μαλακία. Τους πήρε triple. Δεν πειράζει worth. Παίρνω τέτοιο Titanic. Είμαι 0-1-9. Ρε μαλάκα, έχω 9 assist. Ούτε support να έπαιζα. Έχω περισσότερα assist από το support. Μπρο. Κοίτα, πήρα πρώτο item. Βγάζω one shot πλέον. Ναι, δεν έχω στάνει. Είναι... Καλό θα ήταν ένα νούνου σε αυτή. Τι νούνου ρε. Ρε βγάζω one shot. Ναι, αυτό δεν έχουν στάνει όμως. Απλά θα έκανα ούτε τίποτα. Έχει πολύ slow η As. Οπότε δεν θα μπορούσε να Δεν φτάσει. πειράζει. Θα έπαιρνα rocket belt. Εν τω μεταξύ της Nidalee της έχω πάρει το farm. Δεν της έχω αφήσει τίποτα. Καλά, bro.
Έχεις ulti. Έχω. Όχι, δεν έχω. Έχω ένα vision. Φάκε, δεν έχω. Το μίσαρα λέει, πώς το μίσαρα. Ω, θα γαμηθούμε, θα γαμηθούμε. Δικό μου kill. Μου το πήρε. Τον Κασάντερ, μαλάκες. Τι κόβω. Ψάχνω. Πες μου. Α, δεν είχες. Δεν πειράζει, worth για το team, worth. Πήρε W και Κασάντερ. Νομίζω ναι. Όχι. Δεν ξέρω. Πήρε W. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πήρα εγώ triple. Πήρα τόσα assist, πήρα και 2 kills. Worth ήταν. Πάω τρίτο item Rabadons να γίνω καρκίνος ή πάω ζώνιας. Για αποφάσισα. Ας μου έρθει όποιος τολμάει. Δες λίγο Πάω στα items. κουστού. Έχεις ulti. Τι κάνει, έχω ulti το ζώο. Κάντε την όμως. Α, παίζεις fight. Είμαι σε fight με τον Κασάντερ. Ναι, τώρα. Επειδή πήρε 2 kills νομίζω ότι θα με φάει ρε. Ναι ρε, δεν έχει δει full αρχηγικότητα. Η Άση σπάει νεύρα όμως. Πάω ζύρ. Έρχομαι. Πήγε. Έλα ρε μπρο. Ας είναι μαλακά. Εγώ τα χρειάζομαι τα kills. Ω, ένας Κασάντι. Κασάντι. Τον έχουμε, ναι, παίρνω dive. Μπαίνουμε dive. Απλά. We will do! Μπες ρε! Πήγε ρε. Μπαίνω μόνος μου ρε! Ρε μαλακά, έπρεπε να το τανκάρεις εκεί πέρα. Δεν πειράζει, μαλακία δικιά μου. Έπρεπε να το τανκάρεις. Ρε φίλε, μπήκες εσύ με ulti, τώρα τι θες. Ρε μαλακά, έπρεπε να τανκάρεις τα towers, θα τους έκανα μαλακία. Δεν έχω mana. Η energy, πώς λέγεται. Πάρε 2 hardstyle stack. Δεν πρέπει να κάνεις και στο Ναζίρ. Και στο Ναζίρ. Fire. Το αστείο είναι πως κανείς δεν έχει πάρει ακόμα blade. Δες λίγο... Δες λίγο το top. Το tower σου. Εγώ πάνω ψάχνω. Πάω να σου κλέψω το tower. Πάω να σου κλέψω το gold. Πάμε στο μαύρο. Όχι, θα έχει κάνει regen ρε. Δεν κάνω regen towers. Ναι, κάνω. Τα inhibitors κάνουν. Κάνουν και τα towers. Κάνουν και τα towers. Όπου είμαι ζώο, τα έχουμε σάρει όλα. Και το πήραμε smite. Το πήρα smite. Δεν έχω ulti ρε. Τώρα έχω. Θέλω τόσο πολύ να της κάνω μια ulti, αλλά δεν αξίζει να χαλάσω ulti μου. Ω, το δώσανε FF. Βαρετά άτομα. Πολύ βαρετά τα άτομα που κάνουν FF.